Σε αυτό το βίντεο θα δούμε μαζί ποιο είναι το κατάλληλο πακέτο στολισμού για τη δική σας βάφτιση. Στην αγορά υπάρχουν τρία είδη στολισμού. Τα πακέτα στολισμού τα οποία έχουν χαμηλά διακοσμητικά σταθερά, δηλαδή φανάρια, μπάλες, στάντς, φιγούρες, υφάσματα. Τα πακέτα στολισμού τα οποία περιέχουν μπαλόνια και τα πακέτα στολισμού τα οποία περιέχουν λουλούδια. Σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχει και ο συνδυασμός τους. Κάθε πακέτο έχει το χρόνο και τον τόπο του. Έτσι λοιπόν, τα σταθερά διακοσμητικά είναι μια safe επιλογή. Δεν θα επηρεαστούν από τις καιρικές συνθήκες και θα δώσουν ένα σταθερό αποτέλεσμα από την αρχή του μυστηρίου έως και κατά την έκδοση των καλεσμένων και το κέρασμά σας. Από την άλλη, τα μπαλόνια είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά. Έχουν ύψος, έχουν όγκο, έχουν χρώμα, όμως πρέπει να έχουμε υπόψη ότι δεν αντέχουν τις πάρα πολύ υψηλές θερμοκρασίες, μπορεί να αρχίσουν να κάνουν pop και επίσης αν επιλέξουμε κάτι το οποίο είναι σε ήλιον, υπάρχει θέμα με τον αέρα. Με το παραμικρό φύσιμα, τα μπαλόνια δεν στέκονται όπως τα έχουμε δει εμείς σε μια φωτογραφία. Όσον αφορά τα λουλούδια, το budget συνήθως ξεφεύγει. Ο λόγος είναι ότι τα λουλούδια, εκτός του ότι μπορεί σαν πρώτη ύλη κλιμακωτά να έχουμε επιλέξει διάφορες ποιότητες λουλουδιών, αλλά αυτό το οποίο ανεβάζει στο κοστολόγιο είναι ότι θα πρέπει να δημιουργηθούν το πρωί για το μεσημέρι του μυστηρίου ή του απογεύματος. Δηλαδή, έχουν ένα πολύ συγκεκριμένο χρόνο ζωής και αρχίζουν στη συνέχεια και πέφτουν, μαραίνονται. Έτσι, θα πρέπει να έχουν δημιουργηθεί πολύ κοντά στο μυστήριο, να έχουν μεταφερθεί στη σωστή θερμοκρασία και τοποθετηθεί ώστε να αντέξουν τις 2-3 ώρες που θα πρέπει να επιτελέσουν το έργο τους. Μια φίνα επιλογή, αλλά πρέπει να είμαστε λίγο προετοιμασμένοι για ένα μεγαλύτερο budget. Εάν δεν υπάρχει αυτό το budget και παρόλα αυτά θέλουμε λουλούδια, καλό είναι να πάρουμε ένα πιο μικρό πακέτο. Ας έχουμε 2 συνθέσεις, αλλά να είναι σωστές. Ο στολισμός μπορεί να συνδυαστεί φυσικά με το candy bar και το salty bar και την φωτογράφηση και τη βιντεογράφηση, ώστε το αποτέλεσμα να έχει μια ενιαία αισθητική. Στείλτε μας ένα inbox μήνυμα, να σας στείλουμε την προσφορά μας και να κάνουμε ένα ραντεβού από κοντά για να δούμε το δικό σας πακέτο, ώστε το δικό σας μυστήριο να είναι ακριβώς έτσι όπως το έχετε ονειρευτεί.